Είμαι λοιπόν εδώ με την κυρία Γκόβα για να μας πει και εκείνη τις εμπειρίες της από το χώρο της κεραμικής. Ξεκινήσουμε λίγο να μας πείτε και εσείς τι θεωρείτε εσείς επιτυχία. Η επιτυχία έρχεται ανάλογα με το τι πορεία ακολουθεί κάποιος. Να πω κάποια πράγματα για μένα. Ξεκίνησα με σπουδές στην Ιταλία πάνω στην κεραμική. Ασχολήθηκα περισσότερο με το design και το αντικείμενο που έχει να κάνει με την εσωτερική διακόσμηση, με διάφορες κατασκευές και με διάφορες τεχνοτροπίες. Είμαι στον χώρο από το 82, οπότε έχω μια μεγάλη πορεία. Πέρα από τη συμμετοχή, χωρίζω μάλλον τη δουλειά μου σε δύο κομμάτια, την πορεία μου μάλλον σε δύο κομμάτια. Το ένα είναι καλλιτεχνική, δηλαδή πράγματα τα οποία γίνανε μοναδικά σε όλα αυτά τα χρόνια, είτε για να συμμετέχω σε κάποια έκθεση καλλιτεχνική ή για κάποιες ειδικές κατασκευές για ιδιωτικές συλλογές. Και το άλλο κομμάτι είναι το καθαρά εμπορικό κομμάτι, που πάντα μιλάμε για μια χειροποίητη δουλειά, για κομμάτια τα οποία ακόμα και η επανάληψή τους τα κάνει να είναι μοναδικά, δεν είναι ακριβώς τα ίδια. Και πάρα πολλές εφαρμογές πάνω σε τεχνικές, σε χρώματα, σε κατασκευή, ακόμα και σε στήσιμο. Δηλαδή μπορεί να είναι πράγματα απλά μια φόρμα, μπορεί να είναι ένα γλυπτό, μπορεί να είναι ένα αντικείμενο σαν τραπέζι, μπορεί να είναι κάποιος πίνακας, που ανακατεύονται και άλλα υλικά, όχι μόνο το κεραμικό σαν κεραμικό. Δηλαδή γυαλί, ξύλο, μέταλλο, τα πάντα, διάφορες συνθέσεις. Η επιτυχία ποια είναι? Η επιτυχία είναι όταν έχεις μια πορεία, έχεις μια... από τον κόσμο που ασχολείται με την τέχνη, είσαι λίγο γνωστός. Λοιπόν, άρα έχεις μια αναγνωρισιμότητα στον χώρο. Δεν μιλάω για τους συναδέλφους. Εντάξει, όταν είσαι πολλά χρόνια σε ένα χώρο, ο ένας γνωρίζει τον άλλο. Επιτυχία λοιπόν είναι όταν φτιάχνεις ένα αντικείμενο, είτε το φτιάχνεις σε κάποια δικιά σου προσωπική στιγμή γιατί θες να εκφραστείς, είτε γιατί το φτιάχνεις υπό παραγγελία εντός εισαγωγικών για κάποιον ο οποίος σου έχει αναθέσει ένα έργο. Όταν αυτό λοιπόν φτάνει σε ένα αποτέλεσμα, και βλέπεις ότι ο άλλος το εκτιμάει, το αγαπάει, το θαυμάζει, αυτό είναι επιτυχία για μένα. Όταν αυτό που φτιάχνεις αρέσει. Όταν το ίδιο συναίσθημα που δίνεις εσύ όταν το φτιάχνεις, το ίδιο εισπράττεις και από αυτόν που καταλήγει το αντικείμενο ή το έργο. Αυτό για μένα είναι επιτυχία. Τώρα από εκεί και πέρα, λόγω επιβίωσης, όλοι έχουμε στραφεί στην εμπορική πλευρά του θέματος, δηλαδή σε εκθέσεις, εμπορικές εκθέσεις, με ένα πολύ μεγάλο πελατολόγιο από μαγαζιά που πουλάνε τέτοια αντικείμενα. Εμένα πιο πολύ απευθύνθηκα στον χώρο που είχε φωτιστικό, έπιπλο, αντικείμενα σπιτιού, γιατί οι κατασκευές μου γενικά είναι μεγάλες. Η διαδικασία, το ότι μέσα από τη χοντρική επί της ουσίας καταλήγουν σε κάποια σπίτια τα αντικείμενά σου και είναι αναγνωρίσιμα και αρέσουν και παίρνεις τις καλύτερες εντυπώσεις, αυτό θεωρώ ότι είναι επιτυχία. Βέβαια επίπονη. Άρα έχει διάφορα προβλήματα. Επίπονη, γιατί όταν κάνεις και εμπόριο, σίγουρα οι εποχές είναι δύσκολες, πάντα ήταν δύσκολες, τώρα έχουν φτάσει στο αποκορύφωμα της δυσκολίας και αυτό δημιουργεί πάρα πολλά προβλήματα. Θέλετε να μας αναλύσετε κάποια από αυτά, να μας πείτε? Ναι, καταρχάς η τέχνη, να ξεκινήσουμε λίγο αλλιώς. Η τέχνη στην Ελλάδα είναι λίγο παρεξηγήσιμη. Δηλαδή, δυστυχώς, στη χώρα μας δεν υπάρχει γνώση από τον απλό κόσμο τι σημαίνει τέχνη, τι είναι κεραμικό, τι είναι το ένα αντικείμενο, τι είναι το άλλο. Και για το κεραμικό γενικά υπάρχει μία, να το πω, κακή εντύπωση. Όταν λες σε κάποιον κάνω κεραμική, νομίζει ότι φτιάχνεις γλάστρες. Δηλαδή αυτή η εντύπωση εισπράττεις
Όταν απλά λες σε κάποιον ότι κάνω κεραμική χωρίς να δει τη δουλειά σου. Όταν βλέπει μια δουλειά, σου λέει αυτό δεν μπορεί να είναι κεραμικό, είναι κάτι άλλο. Γιατί η κεραμική έχει πάρα πολλές εφαρμογές. Ακόμα και το πιάτο που τρώμε είναι κεραμικό. Λοιπόν, που σημαίνει λοιπόν δεν υπάρχει παιδεία το τι εφαρμογές έχει η κεραμική στα πάντα. Θα μπορούσε αυτό κάπως να λυθεί. Φαντάζομαι από το σχολείο. Ξεκινώντας, θεωρώ ότι από το σχολείο δεν διδάσκεται σωστά καμία τέχνη. Έτσι, ξεκινάμε από εκεί, γιατί ένας μαθητής αύριο είναι ένας υποψήφιος αγοραστής, πελάτης, οπότε αν είχε κάποια γνώση, δυστυχώς δεν υπάρχει αυτό. Ναι. Επειδή λοιπόν προέρχομαι έζησα για λίγο στο εξωτερικό λόγω των σπουδών μου, έκρινα πόσο διαφορετική είναι η νοοτροπία. Δηλαδή, όταν έξω λες ότι είμαι καλλιτέχνης και ασχολούμαι με μία τέχνη, όπως είναι η κεραμική, είναι πολύ αναγνωρίσιμοι, ξέρουν τι τους λες. Έτσι, και αμέσως θα σε ρωτήσουν τι δίκευση έχεις πάνω σε αυτό. Αναγνωρίζουν λεπτομέρειες. Ακριβώς. Ενώ εδώ, όταν λες κεραμική, σε κοιτάνε λίγο περίεργα. Σου λέει, ναι, και θα σου πει και κάποιος, ξέρεις, έψαχνα να βρω μια γλάστρα. Λέω, δεν φτιάχνω γλάστρες ακριβώς. Υπάρχουν όμως, ακόμα και στη γλάστρα, δεν θέλω να την υποτιμήσω, αλλά υπάρχουν καλλιτέχνες. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι σε αυτό το είδος δημιουργούν καταπληκτικά κομμάτια. Έτσι. Ξεκινάμε λοιπόν από αυτό, ότι δεν υπάρχει γνώση. Πιστεύετε ότι ενδεχομένως είτε συλλογικά είτε μεμονωμένο θα μπορούσε κάπως, πέρα από το σχολείο που εντάξει, περνάει από ένα εκπαιδευτικό σύστημα, θα μπορούσε λίγο κάπως να προωθηθεί αυτή η Θα μπορούσε, αν μπορούσαμε όλοι οι καλλιτέχνες ή οι κεραμίστες να κάνουμε κάποιες οργανωμένες παρουσιάσεις. Δυστυχώς ο τρόπος σήμερα που κάποια πράγματα γίνονται γνωστά, ποιος είναι? Η τηλεόραση και τα περιοδικά. Έτσι. Λοιπόν, και λιγότερο το ραδιόφωνο ίσως. Αν μπορούσαν λοιπόν αυτή την τέχνη, η οποία έχει ξεκινήσει στην Ελλάδα από αρχαία χρόνια και έχει εξελιχθεί, και θεωρώ ότι στην Ελλάδα έχουμε πάρα πολλά καλά εργαστήρια κεραμικής, πάρα πολλούς καλούς καλλιτέχνες, έτσι, που παίρνουν και πολλές βραβεύσεις σε διεθνείς εκθέσεις. Έτσι. Παρ' όλα αυτά, δεν είναι γνωστό τίποτα. Ίσως το σύστημα. Έτσι. Από τη μεριά της πολιτείας δεν είχαμε ποτέ βοήθεια στο να καταφέρουμε να μας στηρίξουν, να κάνουμε κάποια πράγματα. Οπότε μεμονωμένα πόσο να παλέψει. Ο καθένας μας στο χώρο του και στο περιβάλλον του έχει προσπαθήσει να φτάσει μέχρι κάποιο επίπεδο. Δηλαδή όλοι που ασχολούμαστε, οι γνωστοί μας, οι φίλοι μας, οι εκθέσεις, οι πελάτες μας γνωρίζουν. Έτσι. Από εκεί και πέρα όμως ο υπόλοιπος κόσμος είναι ακόμα στο σκοτάδι, δηλαδή δεν έχει καμία εικόνα. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα. Εσείς προσωπικά, βλέποντας δηλαδή ότι το πελατολόγιό σας, όπως μου είπατε, ότι είναι όχι τόσο ευρύ όσο θα θέλατε. Πώς θα αντιμετωπίσατε αυτή τη δυσκολία, ή πώς την αντιμετωπίζετε? Η προσπάθεια που κάνω εγώ είναι στο να, όσο μπορώ, να συμμετέχω σε εκθέσεις εμπορικές και πιο εξειδικευμένες. Μια επικοινωνία όσο μπορώ με διακοσμητές ή αρχιτέκτονες εσωτερικού χώρου, γιατί ακριβώς αυτό είναι το αντικείμενο που δουλεύω. Οι εποχές όμως είναι έτσι κι αλλιώς δύσκολες. Και το αντικείμενο που κάνουμε γενικότερα είναι είδος πολυτελείας. Μας έκανε όλα αυτά τα χρόνια και πολύ μεγάλη ζημιά η εισαγωγή, η φτηνή εισαγωγή. Έτσι, όταν ερχόντουσαν πράγματα από χώρες Κίνα, Ταϊβάν, από τέτοιες χώρες με πολύ φτηνότερα υλικά, πόσο μπορεί ο άλλος να αντέξει αυτόν τον ανταγωνισμό? Γιατί κακώς ή καλώς στην Ελλάδα και τα υλικά που είναι εισαγόμενα είναι ακριβά. Τα περισσότερα είναι εισαγωγής, αν θες να κάνεις τεχνικές περίεργες κτλ. Το εργατικό είναι ακριβό. Η ΔΕΗ είναι ακριβή. Τα λειτουργικά δηλαδή. Τα λειτουργικά μας είναι πάρα πολύ ακριβά. Οπότε τα κοστολόγια μας δεν μπορεί να είναι φτηνά. Με τίποτα δεν μπορεί να είναι φτηνά. Όταν λοιπόν βάζεις και μια μοναδικότητα στη δουλειά σου, πρέπει να το πληρωθείς και αυτό. Οπότε εκτιμάτε ότι
θα μπορούσατε ή προσπαθείτε με κάποιο τρόπο να αλλάξετε κάτι πάνω σε αυτό? Δηλαδή, μου λέτε, φαντάζομαι ότι η τιμή είναι δύσκολο να αλλάξει. Η τιμή είναι πολύ δύσκολη να αλλάξει, όσο και να την μπορείς να την συμπιέσεις, είναι δύσκολο. Και βέβαια, εντάξει, πάντα μιλάμε ότι όταν ασχολείσαι με το εμπόριο, έχεις πάντα έναν έμπορα απέναντί σου, ο οποίος σου λέει πιο φθηνό, πόσο καλύτερη τιμή, πώς εκείνο, πώς το άλλο. Εντάξει, προσπαθούμε να το αντιμετωπίσουμε ο καθένας όσο του επιτρέπεται, όσο αντέχει. Δεν είναι τόσο εύκολο. Εντάξει, Γι' αυτό και ενώ υπήρχε μια πολύ καλή πορεία σε όλους μας, μέσα από τις εκθέσεις όλα αυτά τα χρόνια, τα τελευταία χρόνια έχει αρχίσει η αντίστροφη μέτρηση. Όλοι αρχίζουμε και ζοριζόμαστε, ο καθένας με τις ανάγκες του, με τα λειτουργικά του έξοδα, αρχίζουμε τις περικοπές. Εγώ βέβαια δεν διανοούμε σαν Νίκη να αλλάξω ποτέ την ποιότητα της δουλειάς μου, προκειμένου να ανταπεξέλθω στο εμπορικό κομμάτι. Έχω πει, προτιμώ να δουλεύω λιγότερο. Αυτό είναι. Αυτό που θέλω να κάνω και αυτό που θέλω να δώσω πάνω σε ένα αντικείμενο, το ίδιο θα είναι πάντα ποιοτικό. Δεν θα αλλάξω τίποτα. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Πολύ σημαντική απόφαση. Ναι. Προτιμώ να βρω άλλους τρόπους επιβίωσης, αλλά όχι να χαλάσω τη δουλειά μου για να ανταπεξέλθω στην εμπορική ανάγκη που υπάρχει αυτή τη στιγμή. Σε όλη αυτή την πορεία θα αλλάζετε κάτι στις αποφάσεις σας ή στις ενέργειές σας? Όχι. Δεν θα πω ότι απλά αυτό που θα ήθελα είναι να μπορέσω να κάνω περισσότερα πράγματα. Δεν αλλάζω κάτι στην πορεία που έκανα. Πιστεύω ότι ξεκίνησα έτσι όπως ξεκίνησα, με τις γνώσεις που απέκτησα σπουδάζοντας, με την εμπειρία. Η πορεία με καθοδήγησε και έκανα πάντα διαφορετικά πράγματα. Όχι, δεν θα άλλαζα τίποτα. Ούτε οι επιλογές, οι εμπορικές, ή ο τρόπος που κινήθηκα. Τίποτα. Από όλα αυτά, τίποτα. Ίσως περισσότερα πράγματα θα έπρεπε να κυνηγήσω. Αλλά τίποτα από όλα αυτά που έχω κάνει δεν θα το άλλαζα. Ναι. Ο λόγος για τον οποίο δεν έχετε κάνει τόσα πολλά πράγματα όσο ενδεχομένως θα θέλατε? Προσέξτε να δείτε. Δεν έχω κάνει πολλά πράγματα ίσως στο καλλιτεχνικό κομμάτι. Στο καθαρά καλλιτεχνικό κομμάτι. Γιατί στο εμπορικό κομμάτι έχω μια πολύ μεγάλη πορεία. Και εκεί τα πράγματα έχουν φτάσει εκεί. Περισσότερα δεν θα μπορούσα να κάνω. Γιατί ήθελα να έχω πάντα ένα εργαστήριο ελεγχόμενο από μένα. Δηλαδή, είχα και βοήθεια από άτομα που δούλευαν στο εργαστήριό μου. Ήθελα όμως να ελέγχω εγώ την κατάσταση, γιατί πάντα μιλάμε για μια χειροποίητη δουλειά. Αν λοιπόν αυτό το πράγμα το έφτανες να το μεγαλώσεις, κάποια στιγμή αρχίζεις και χάνεις τον έλεγχο. Και εγώ δεν θα μπορούσα να ελέγχω το κάθε αντικείμενο που φεύγει από το εργαστήριο. Οπότε προσπάθησα όσο μπορούσα να επεκταθώ, αλλά να μπορώ να έχω τον έλεγχο. Μέχρι εκεί λοιπόν έχω φτάσει στο 100%. Οπότε αυτό είναι επιτυχία. Ναι, δηλαδή χωρίς να γίνει μαζική παραγωγή. Και δεν με ενδιαφέρε να κάνω μαζική. Ναι, ακριβώς. Γιατί θα έμπαινα σε διαδικασία να χρησιμοποιήσω ίσως άλλες τεχνικές, να γίνω πιο εμπορική, με καλούπια. Πράγμα που δεν ήταν στους στόχους σας. Οπότε σημεία σταθμός πάνω σε αυτή την πορεία που φτάσετε στο εργαστήριο και ήταν φαντάζομαι κάποια σημεία τα οποία πήρατε κάποιες αποφάσεις, είτε για να μην επεκταθείτε είτε για να... Αυτό με καθοδήγησε η πορεία, δηλαδή δεν ήταν συγκεκριμένα σημεία, χρόνο με το χρόνο, είτε η εμπειρία, είτε το όσο μεγάλωνε το πελατολόγιο, όσο έρχονταν κάποιες δουλειές οι πιο εξειδικευμένες. Αυτή η πορεία με έκανε δηλαδή κάθε φορά να παίρνω μια απόφαση το πού οδηγούμε. Μάλιστα. Οπότε από την όποια κατάσταση παίρνατε και τις αντίστοιχες αποφάσεις. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Δεν ξέρω αν εσείς θέλετε να μας πείτε κάτι άλλο πάνω στο κομμάτι αυτό. Όχι, εύχομαι απλά τα πράγματα να αλλάξουν. Ειδικά για τις τέχνες, γιατί είναι κρίμα μία τέχνη σαν την κεραμική να καταποντίζεται όπως καταποντίζεται αυτή τη στιγμή. Θεωρείτε ότι υπάρχει τρόπος να αλλάξει αυτό? Δεν ξέρω να σας πω, γιατί αυτά ο καθένας μεμονωμένα δεν μπορεί να κάνει πολλά πράγματα. Ο καθένας μας ό,τι μπορεί κάνει. Ναι. Αλλά πιστεύω ότι αν δεν γίνει κάποια μέριμνα από τη μεριά της πολιτείας να βοηθήσει κάποιες ομάδες, κάποιες καταστάσεις, να μην χαθεί αυτή η τέχνη ή να προβάλλει
Δεν ξέρω με ποιο τρόπο, έτσι. Πιστεύω ότι υπάρχουν πιο αρμόδιοι για να τα οργανώσουν, γιατί βλέπω ότι το ένα εργαστήριο κλείνει πίσω από το άλλο. Αυτό σημαίνει και δεν κλείνει κάποιο εργαστήριο το οποίο εντάξει, δεν άξιζε, δεν έκανε καλή δουλειά, δεν είχε τις γνώσεις, δεν ξέρω. Σταματάνε και άνθρωποι οι οποίοι είχαν πολύ καλές δουλειές. Αυτό χάνεται. Αυτή η πορεία χάνεται. Και είναι κρίμα. Είναι κρίμα γιατί, σας είπα, η τέχνη, η κεραμική είναι από την αρχή, είναι ελληνική. Όταν σπούδασα στην Ιταλία μου λέγανε «Μα καλά, ήρθες στην Ιταλία να σπουδάσεις κεραμική». Όταν είχα Ιταλούς συναδέλφους που κάνανε αρχαϊκά κεραμικά, ελληνικά. Γιατί πιστεύετε δεν υπάρχει μετάδοση δηλαδή της γνώσης? Για ποιο λόγο? Υπάρχει μετάδοση της γνώσης. Πώς? Εγώ ξέρω 5 πράγματα. Τα παιδιά που θα δουλέψουν στο εργαστήριό μου μαθαίνουν αυτό που εγώ κάνω. Ναι. Από εργαστήριο σε εργαστήριο μαθαίνετε. Παλιά υπήρχαν βέβαια οι οικογένειες που ήταν από τον παππού στο γιο, από τον γιο στον εγγονό και πήγαινε έτσι. Σήμερα δεν έχουν αλλάξει λίγο τα πράγματα. Τα παιδιά αποκτούν μια εμπειρία δουλεύοντας σε κάποια εργαστήρια. Εφόσον υπάρχει όμως δουλειά. Εφόσον υπάρχει, ναι. Τώρα δεν υπάρχει, αν δεν υπάρχει τα πράγματα, ναι, ακριβώς. Κάπως έτσι. Απλά τα πράγματα έχουν δυσκολέψει πάρα πολύ. Κάποια σχολή κεραμικής, εκτός από μικρές ιδιωτικές ή κάποιων δήμων που οργανώνουν τύπου σεμινάρια, δεν υπάρχει. Ναι. Δεν υπάρχει. Και το κομμάτι που υπάρχει στην καλών τεχνών κεραμικής, εντάξει, υπάρχει, αλλά δεν είναι σημαντικό. Δεν είναι αυτό που θα έπρεπε. Γιατί η κεραμική είναι μια τέχνη που είναι πολύπλευρη. Έχει πάρα πολλά πράγματα. Κεραμικό χρησιμοποιούν και οι γλύπτες. Κεραμικό χρησιμοποιούν στα πάντα. Η βιομηχανία, το υλικό σαν υλικό έχει τόσες δυνατότητες. Δεν μπορείς να πεις καταρχάς ποτέ ότι ξέρω κεραμική. Εγώ δηλαδή που έχω μια πορεία πολύ μεγάλη στον χώρο, δεν θα πω ότι ξέρω. Δεν ξέρω τα πάντα. Ξέρω κάποια πράγματα. Και πάντα έχεις να ανακαλύψεις. Δηλαδή αλλάζουν βγαίνουν καινούργια υλικά, βγαίνουν καινούργιες τεχνικές. Πάντα έχεις να ανακαλύψεις. Άρα πρέπει πάντα να ασχολείσαι. Αυτό είναι και η μαγεία, βέβαια. Ναι, αυτό είναι και η μαγεία, βέβαια. Δηλαδή, η μαγεία, γιατί άκουσα πριν μια συνάδελφο που είπε για την τεχνογνωσία, η φωτιά, τα χρώματα και η φωτιά είναι αυτό που δίνουν κάτι το διαφορετικό. Ποτέ δεν ξέρεις για το αποτέλεσμα. Μπορεί να φτιάξω 10 πράγματα, κατά τον ίδιο τρόπο. Να περάσω πάνω σε αυτά τα 10 αντικείμενα με τον ίδιο τρόπο χρώμα. Θα βγουν μετά το ψήσιμο διαφορετικά το ένα από το άλλο. Δεν θα είναι ποτέ τα 10 ίδια. Αυτή είναι η μαγεία. Ναι. Έτσι. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πολύ.